Συνεχίζουμε το part 2. Είμαστε Κάπου. στον ίδιο δρόμο που κλείσαμε το part 1. Αλλά τώρα περάσαμε και ένα δρόμο. Αχ, Νίνη, αχ. Πάμε από τον άλλη. Πλάκα μου κάνεις, εγώ τόση ώρα σου έλεγα να πάμε από εκεί, να καζέρας τόσο από εδώ. Πάμε τα λίδια. That's me. Yeah. Μη τραγουδάς. Μπορεί να φάμε κοπρές και να βγουν ανέβει Μη κάτι. χορεύεις. Όχι. Χορό, μπορώ να χορεύω. Τότε δες με και με να το πας εκεί. That's me. Χάλασε, παιδιά, πάει, χάλασε. Όχι τι δικουνάγω με το χέρι μου, χάλασε. Φτιάχτηκε, χάλασε. Μην κάνετε τις βλακίες γιατί μέχρι τώρα είναι το πιο χαζό βίντεο που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Γιατί έχουμε κάνει και πολλά νομίζεις. Έχουμε κάνει 3. Όχι, όχι. Το FIFA 17 με 2000 έχει καλή εξέλιξη και μπράβο στους δημιουργούς που αντιγράψανε 2J στο 100%. Μπράβο. Όχι ρε, ο 2J έκανε FIFA 15. Εμείς κάνουμε FIFA 17. Και αυτός έπαιξε 2 μάτς. Παίξαμε ένα και χάλια. Αλλά ο 2J έβαλε γκολάρα και εγώ σου έβαλα γκολάρα. Ακόμα δεν ξέρω ρε φίλε πώς, πώς δεν έχουν πει κάποιο αρνητικό σχόλιο. Σε ποιο βίντεο πάω. Στο FIFA 17 με 2000. Έλα μου. Όλοι στρίβουν από αριστερά. Όχι ότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Δεν υπάρχει, κεντρικός είναι ρε και πάει όλοι. Γιατί δεν πάνε ευθεία. Γιατί δεν θα πάει από το πάρκο ρε. Τι πες. Θα πάρω από το πάρκο. Πάμε να περάσουμε από εδώ για να είμαστε μετά στο φανάρι. 2 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα το part 2. Εδώ βρισκόμαστε στα καταπληκτικά goodies. Τώρα τρελαίνομαι για goodies. Έντε ρε, θέλω goodies. Θέλε, χοντρέ. Ναι. Παλκοπάς. Ναι ρε. Ναι. Μεθαύριο παίζουν τέτοιο, 11 η ώρα. Την Κυριακή. Ναι. Τι ώρα είπες? 11. Ποιος ξυπνάει στις 11? Ναι, εσύ πτάξε μου τώρα. Από πλάκα δεν βλέπω το φανάρι. Κανείς δεν το βλέπει. Το βλέπω. Όταν θα σταματήσουν να μπαίνουν. Να, είδες, μπήκαμε. Πώς πλάκα δεν φαίνεται τίποτα. Ναι, αλλά όταν είμαστε σκιά δεν φαίνεται η κάμερα. Λολ. Περνάμε από τα κατά. Πάμε ένα επικίνδυνο δρόμο και Έλα φτάσαμε είσαι. στην παραλία. Λοιπόν παιδιά, Τι είμαστε, οι ράμπες. αύριο Γεια σας ράμπες. το απόγευμα. Δεν συμφωνώ. Εγώ συμφωνώ. Εσύ συμφωνείς. Λοιπόν, αύριο το απόγευμα στις 6 η ώρα να έρθετε όλοι. Όλοι όσοι Ούτε ένας δεν δουλεύετε. θα έρθει. Δεν με νοιάζει, όλοι Πολλοί να με έρθετε βλέπουν νομίζεις. Στα Inspot Συνδίκας. Όχι, Τα δεν Inspot Συνδίκας είναι στο κύκλο. Βασικά πατήστε στο Google Map και βρείτε το. Λοιπόν, θα κάνω ένα βίντεο ανακοίνωση. 6 ώρα να είστε όλοι εκεί. Όχι ρε εκεί. Όχι, θα είναι, όλοι. Καλά, θα κάνω εγώ ένα βίντεο ανακοίνωσης. Και θα κάνω ένα βίντεο Θα πάρετε ανακοίνωσης. αυτόγραφα από μένα. Από το Jimmy Tube θα πάρετε και βλακεία. Και ετοιμάζω μπλουζάκια. Ναι, κι εγώ. Θα γράφει Jimmy Tube, συν, Θα θέλει. συν ένα κανάλι. Συν κάποιος τυχαίος. Που ξέρω εγώ τώρα ξαβρίσκουμε το Χριστίδη. Κάτσε να κοιτάμε από πίσω μας. Γιατί αυτός κάτι τέτοια κάνει. Είναι επικίνδυνο. Ωραία, μπορεί να το πόδι μου στο πόδι. Πόρε, δεν σε ρώτησα άμα πονά το πόδι σου στο πόδι. Έρχονται ποδήλατα, τα κάνει άκρη. Ήμασταν πριν. Και κάτι δεύτερα παιδιά. Εδώ στο δυνατό δρόμο. Κάτσε. Ξέρω εγώ τώρα. Περνάμε. Δεν τον είδα καθόλου. Θαλασσίτσα. Έλα, πάμε. Πάμε λίγο πιο. Και μην κάνεις βλάχες και Όχι.
Νάτος πάλι ρε! Νάτος πάλι Ω, ρε! μαλάκα, αυτό λέγαμε ότι θα σε βρούμε και σε βρήκα. Γεια σου. Σε έδειξα Προχώρα, στο κάνε βίντεο. το ζεστά μας. Κάτω ζεστά μας. Πάμε όλοι μαζί. Έλα, ζέσταμα. Πάμε ζέσταμα. Έλα. Έλα, όχι, έλα. Εγώ θέλω ζέσταμα. Πάμε Χριστίνα, αγόρι μου. Στο Προχώρα. τι τραβάς. Όχι, δεν στραβά, απλά θέλω να Μα με τραβάς. Άσε με Σταυρίδη. Ρε, ο Θεοχάρης μάλλον είναι με το τέτοιο. Με τον Κουμαρόπουλο. Λοιπόν, τα λέμε στο part 3. Πόσα πάρτα κάνουμε, ρε. Έπαιξα με ράις και νύχες. Bye. 3 ή 2, δεν ξέρω, δεν έχω χαθεί. 3 μάλλον. Βράδυ. Το βράδυ. Βασικά όχι, αυτό θα είναι μαζί με το part 2. Επειδή το part 2 που ξεκίνησα ήταν μόνο 2 λεπτά. Άρα και θα βάλω αυτό. Πονάει το πόδι μου στο Άρα αυτό πρέπει να το σταματήσω στο 2. Την επόμενη φορά θα φέρω για αυτό και τα ξύματα, παιδιά. Είσαι φλωρούμπας. Ναι, βάλε, το βαριέμαι. Ναι, βρίζει κι άλλο ρε. Σε κάλυψα. Μην βρίζεις. Θα βρίζω. Μαλάκα. Φλόρος ρε. Ωραίος φίλος βρήκα, πρέπει να γυράω μόνος. Αλήθεια. Ναι, βλάκα, βρίζεις. Και ξέρεις ότι δεν θέλω να βρίζεις στο βίντεο μου, αλλά εσύ βρίζεις. Κλείσα. Τότε σκάσω. Μην μιλάς. Συνεχίζουμε. Θέλω να... Καθυστερημένο. Πάλι σε αυτό το σημείο, περιμένω τους φίλους μου. Δεν έχουν βασικά. Αργούνε. Να βλέπουμε έτσι. Βάλα μια γκολάρα. Σταυρίδη! Αυτό. Πάω σπίτι. Θα διάσω. Ό,τι και αν είναι αυτό που κάνω τώρα. Σκάνουμε λίγο έτσι την κάμερα, σκάνουμε λίγο έτσι. Κάνω και λίγο έτσι. Λίγο σε εδώ, πάμε έτσι. Έρχεται. Έρχεται. Έλα. Πιάνω κάτι. Μαλάκα. Τα θέλω κόλλους πλαμμένα. Σιέστη. Έλα από εδώ. Όχι. Όλα τα υπόλοιπα. Κανένα μου. Σήμερα είναι Παρασκευή. Επιτέλους. Και δεν έχω σχολείο. Επιτέλους. Και αυτά. Επιτέλους. Popcorn. Βρίζει. Και Φλόρε! Φλόρ! So, μπορεί να κάνω meetup αύριο. Το απογευματάκι. Το απογευματάκι. Κάνω βίντεο ανακοίνωση για το meetup. Πάστε εκεί, θα βρω το μέρος. Μυρίζει. Ναι, θα βρω το μέρος, θα βρω την ώρα και θα σας πω. Ευχαριστώ. Τώρα εσύ δεν έχεις δουλειά εδώ. Μ' άφησε ένα μάξι να περάσει. Μα τι είναι. Τέτοιους Έλληνες θέλω. Να σε αφήνω να περάσει. Κι άλλος να πας να μόνο περάσει. Εσύ λέει. Άντε χέσου ρε.
Όχι, εντάξει. Θέλω να το βλέπει. Αλλά περπατάει αργά. 38 sub, thank you so much. Ματσάμουτσα κουλά μου, ματσάμουτσα. Ματσάμουτσα κουλά μου, ματσάμουτσα. Ματσάμουτσα κουλά μου, ματσάμουτσα. Ματσάμουτσα κουλά μου, ματσάμουτσα. Ματσάμουτσα κουλά μου, ματσάμουτσα μούτσα. Φατσένα. Ματσάμουτσα. Ματσάμουτσα κουλά μου, ματσάμουτσα. Oh, I will laugh when I say party. It's the cool in my bottle. First, cool I'm we fucking now. So yeah, baby, So, περιμένω εδώ. Σταυρίδη, Ναι, και πάνω να κλειστεί. είσαι να βρεθούμε αύριο το απόγευμα για το meetup. Το δικό μου. Αυτό που είπα. Ναι. Θα συζητήσω με την παραγωγή, τη μαμά μου, θα σου πω. Θα σου πάρω τηλέφωνο από το κινητό μου, από το Τι σταθερό, ώρα? δεν έχω κάρτα. Δεν ξέρω. Το πρωί δεν θα με πω μέχρι τις 2 λεπτά. Το ξέρω το πρωί, όχι. Okay, okay, my son. Okay, my son. Συμφωνεί. Θα μιλήσω με την παραγωγή, τη μαμά. Θα σε πατήσω. Θα σου πάρω τηλέφωνο το Viber. Δεν έχω κάρτα. Περιμένει η μάνα μου στο χώτο εκεί πέρα. Στο. Ξέρεις, εκεί πέρα που... Απέναντι την πέρα. Το Dailies, το Αυτό. Love It. Γιατί? Έτσι απλά με περιμένει, γιατί φοβάμαι το σήμερα. Μην πας από τα στενά. Πώς θα πάω από το κεντρικό, πρέπει να περάσω τουλάχιστον 2 στενά για να πάω. Να με πας σπίτι μου και μετά κάνω τι θέλεις. Να περάσουμε απέναντι. Πάμε απέναντι. Είμαι νίγα. Περνάω τα αμάξια και είμαι νίγα. Εχθές τι είχες για βραδινό? Βραδινό. Εγώ είχα πίτσα. Εγώ είχα... Έμεινα ρωτάς. Ναι, κέικ. Κέικ. Τι κέικ? Και κέλο. Τι κέικ. Με τη γεύση ρε. Με πορτοκάλι. Σοκολάτα δεν είχε. Χάλια. Τέλειο. Χάλια. Τέλειο. Εγώ το τρώω με σοκολάτα. Και εγώ με σοκολάτα τρώω, αλλά με πορτοκάλι δεν χαλάει. Δεν με χαλάει. Πάρα πολύ. Μαμά. Κάτι. Your mother. Εδώ τελειώνει το βίντεο. Like, subscribe, share. Τα σχετικά. Comment για το Q&A. Ερώτηση. Θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Ό,τι και αν είναι. Bye.